Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι, λέγεται Answer or Die. Και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το like. Και γράψτε κάτω στα σχόλια το άλλο παιχνίδι θα θέλετε να παίξουμε. Name something you find on pizza. Bread. Ψωμί. What? Πώς είναι? Πίκλα. Πώς είναι? Cheese ρε παιδιά. Cheese. Πώς γράφεται το cheese? Cheese. Ευτυχώς, Παναγία μου. Μπρα. Name a popular vegetable. Θα βάλω potato γιατί είμαι κομπλεξικός. Potato. Ξέρω εγώ, οι άλλοι θα βάλαν. Αυτός εδώ θα βάλει πολλές φορές μεγαλύτερο από αυτό. Λοιπόν, να δούμε τώρα. Τώρα τι θα πετύχω άραγε? Τι θα λέει άραγε? Θα πετύχω. Name a topping that usually in a hamburger. Hands. Τι είναι το topping? Beef. Πώς είναι το beef? Beef. Όχι. Cheese. Μέσα σε ένα λεπτό το βάλα. Ένα λεπτό. Μέσα σε ένα δεύτερο. Oh my god. Πήγα να πεθάνω. What is something you eat with your hands? Hamburger. Ναι. Hamburger είναι. Ωραία. Τα περισσότερα blocks έβαλα τώρα σε αυτήν εδώ την ερώτηση. Μάλλον. Ναι, επειδή εμένα έλεγε 9. Ωραία. Το νερό ανεβαίνει. Τώρα θα ανέβει για 6 blocks. Name one of the world's coldest countries. South Pole. Όχι έτσι. South Pole. Όχι, χωρίς το «η». Πώς γράφεται, πώς γράφεται, πώς γράφεται ρε φίλε. South, δεν ξέρω, δεν είμαι ορθόγραφος. Πάλι 6 blocks, ναι, αλλά εγώ δεν έχω 1, 2, 3, 4, 5. 6 blocks ακριβώς. Θα βραγούν το ποδεράκι μου, δεν βάλω κάτι τώρα. Έβαγα disconnect. Λοιπόν, πάμε ξανά. Name a topping that usually in a hamburger. Cheese. Ναι, κοίτα. Αυτός πώς βρήκε το 10ο μπλοκ, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι είναι το 10ο μπλοκ? Πεπερώνι? Πεπερώνι. Όχι. Τι βρήκε ο άλλος ρε φίλε? Ναι. Γιατί να πάρεις έξτρα χρόνο ρε φίλοι μου? Έλα τώρα μια ώρα. Περιμένουμε μια ώρα. Λοιπόν. Name a popular vegetable. Tomato. Η tomato είναι... Το tomato? Όχι, δεν είναι το tomato. Potato.
Κάτι είναι με ήτο. Potato. Μπρα. Θα μπορούσα να βάλω και μαγιονές. Αυτός είναι Άγγλος μάλλον. Άγγλος, ναι, σίγουρα. Ξέρω αν είναι Άγγλος. Λοιπόν. Τώρα τι πάμε. Name an animal that can fly. Butterfly. Όχι, με δύο του είναι. Butterfly, ναι. Με δύο του. Με δύο του. Το είπα ότι είναι με δύο του. Είναι με δύο του. Λοιπόν. The water will rise 6 blocks. Ωραία. Αυστραλία. Ναι. Η Αυστραλία είναι ό,τι καλύτερο στην περίπτωσή μας. Έχουμε γράψει ακριβώς. Πέρασα τον Άγγλο. Μάλλον είναι Άγγλο, δεν ξέρω. Γεια σου φίλε. Τι Αμέρικα μωρέ. Λοιπόν, name something people wear. Jacket. Άμα λες εσύ jacket, θα το πάρω κι εγώ jacket. Άμα είναι jacket, ok. Name something you do at school. Language. Γλώσσα. Αν το γράφω σωστά, ναι. Wow! Ναι. Είμαι δεύτερος αυτή τη στιγμή, παιδάκια μου. Είμαι ο δεύτερος από εδώ, τα blocks. Από αυτά εδώ τα blocks είμαι. Τι είμαι. Ωραία. 7 blocks. Ναι. Νότιος είναι μωρέ, όχι. North Pole. Όχι. Πώς γράφεται το North Pole. Πώς γράφεται το North Pole. North Pole. Πώς γράφεται Pole. Pole. Όχι. Pole. Δεν ξέρω πώς γράφεται. Εδώ. Βοήθεια. Iceland. Ναι, με βοήθησε βοήθεια. Να είσαι καλά βοήθεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Μείναμε 3. Name something you do in your sleep. Τι κάνω στο sleep μου. Τι κάνω στο sleep μου. Κοιμάμαι. Sleeping. Sleep. Ξέρω εγώ. Your sleep. Sleep. Δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, θα περιμένετε. Δεν με νοιάζει. Θα το βρω. Πού θα πάει. Sleep. Το καλό. Θα κάτσω εγώ. Ασχοληθώ με αυτό. Σιγά. Ωραία, αυτά λέμε. Name an animal that walks slowly. Πώς είναι η χελώνα. Ο κροκόδιλος. Όχι. Τι περπατάει αργά. Πώς είναι η χελώνα. Turtle.
πώς γράφετε. Ναι, είμαι social media app. Messenger. Είναι πολύ κοντά μου. Name one of their words. Αφρική. Ποια είναι η πιο σωστή χώρα που έχω χαζέψει? Όχι, πέθανα. Παιδιά, πέθανα. Θα βάλω Robux. Έλα γρήγορα να βάλω Robux. Γρήγορα. Όχι, τι ήτανε τζάμπαγα και Robux. Βοήθεια, παιδιά, άμα δεν βάλω παραπάνω από 10 blocks θα πεθάνω. Cheese. Όχι 6 blocks, παιδάκια μου. Όχι. Παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το like. Και bye!